ρεκόρ το πρωί στην οδό Σοφοκλέους. Έντονη κινητικότητα στο χώρο των εισηγμένων επιχειρήσεων. Αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου από Αλουμίλ Κιλκής και Προοδευτική. Για μεγάλη αύξηση κεφαλαίου ετοιμάζεται και η Δέλτα. Αποκλειστικό. Όλο το επιχειρηματικό παρασκήνιο στο συνέδριο της Inter-American. Με ποιον μεγάλο επιχειρηματία ετοιμάζει συνεργασία ο Δημήτρης Κοντομινάς. Συζήτηση στο στούντιο με το Θεμιστοκλή Βαράγκη. Στο στούντιο και ο διευθύνων σύμβουλος της City Capital, Έλιοτ Ελιόπουλος. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Λίγο κράτησε το νέο ρεκόρ που σημειώνει από την αρχή της σημερινής συνεδρίασης στο χρηματιστήριο και φαίνεται ότι αυτό οφείλεται στη γενικότερη κόπωση που έφερε η χθεσινή μεγάλη άνοδος. Προσθέθηκε και ο αρνητικός απόϊχος από τη νέα φάση της εισαγγελικής έρευνας. Θα δούμε το θέμα στη συνέχεια της εκπομπής, να δούμε όμως πρώτα πού βρίσκεται αυτή την ώρα η αγορά. Βλέπετε κι εσείς, η πτώση είναι της τάξης του 0,29%. Δεν θεωρείται πτώση, αυτό θεωρείται μια υγιής διόρθωση. Ωστόσο, να πούμε ότι αυτό οφείλεται βέβαια στην πτώση των 20 επιλεγμένων μετοχών του δίκτυου Financial Times κατά 1,10% και του δίκτυου των τραπεζών, που ακόμα και σήμερα δεν μπορούμε να δούμε από το monitor ποιο είναι το ακριβές ποσοστό της πτώσης. Και το ξέρετε, είναι το πρόβλημα των 10.000 μονάδων του δίκτυου των τραπεζών, όπου δεν προσαρμόζεται το κομπιούτερ. Και έχουμε φυσικά πτώση και στο δίκτυο των ασφαλιών. Ανωδικά όμως κινούνται, δηλαδή ψωνίζουν οι επενδυτές από τους κλάδους leasing, που έχει άνοδο 2,42%, από την παράλληλη αγορά που έχει τη μεγαλύτερη άνοδο κατά 4,68%, όπου βρίσκονται βέβαια και οι περιφερειακές μετοχές μικρής και μεσαίας κεφαλαιοποίησης. Επίσης, άνοδο έχουν οι συμμετοχές κατά 1,64% και οι διάφορες κατά 0,87%. Τις σοβαρές αμφιβολίες της ελληνικής δικαιοσύνης για τη δυνατότητα των αρχών του χρηματιστηρίου να ελέγχει την επενδυτική συνέπεια των εισηγμένων εταιριών, απηχεί η εισαγγελική έρευνα που έχει ξεκινήσει. Ο εισαγγελέας όχι μόνο θα ζητήσει από το Σώμα Ορκωτών Λογιστών να ελέγξει κατά πόσο υλοποιήθηκαν τα επενδυτικά σχέδια για τα οποία αντλήθηκαν κεφάλαια από την αγορά, αλλά θα λάβει και καταθέσεις από τον πρόεδρο του χρηματιστηρίου κ. Σπύρο Κουνιάκη και τον πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαιοράς κ. Σταύρο Θωμαδάκη. Περίπου 15 εισηγμένες εταιρείες έχουν μπει στο στόχαστρο του εισαγγελέα Δημήτρια Σπρογέρακα, ο οποίος αναμένεται να δώσει εντεολή στο Σώμα Ορκωτών Λογιστών να τις ελέγξει. Πρόκειται για επιχειρήσεις, συμμετοχές των οποίων παρουσιάζουν αξιοσημείωτη ανωδική συμπεριφορά. Στόχος της έρευνας αυτής είναι να αποδείξει πού διατέθηκαν τα κεφάλαια των εταιριών μετά την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου τους και να επιβεβαιώσει εάν τα επενδυτικά προγράμματά τους υλοποιούνται ή αν επρόκειτο απλώς για κόλπο παγίδευσης νέων επενδυτών. Τα αποτελέσματα της έρευνας αναμένεται να γίνουν γνωστά στα μέσα του Οκτωβρίου, καθώς οι ορκωτοί λογιστές δεν θα έχουν ολοκληρώσει το έργο τους πριν από το τέλος του μήνα. Ήδη διενεργείται προκαταρκτική εξέταση, στην οποία έχουν κληθεί να καταθέσουν ο πρόεδρος του χρηματιστηρίου Σπύρος Κουνιάκης και ο πρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς Σταύρος Θωμαδάκης. Οι ηθήνοντες της Σοφοκλέους καλούνται να διευκρινίσουν τους τρόπους με τους οποίους ελέγχουν τις εισηγμένες και αν οι τρόποι αυτοί είναι αρκετοί για να προστατεύσουν το επενδυτικό κοινό. Ειδική τροπολογία με στόχο την προστασία των επενδυτών προωθεί και ο Υπουργός Εθνικής Οικονομίας Γιάννος Παπατονίου. Στο Σύνταγμα είναι ο ρεπόρτερ του Sky Γιώργος Δημητρομαλλάκης που βρίσκεται στην τηλεφωνική μας γραμμή. Γιώργο, έχουμε κάποιο πρόβλημα. Θα επιχειρήσουμε να ξανασυνδεθούμε, να συνεχίσουμε με την επικαιρότητα. Ενδιαφέρουσες εξελίξεις έχουμε στη δραστηριότητα των εισηγμένων εταιριών. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Πολύ κοντά σε συνεργασία βρίσκονται η ελληνική εταιρεία Μπισκότων και η Κατσέλης. Μάλιστα, οι συζητήσεις μεταξύ του ομίλου του Κυριάκου Φιλίππου και της Κατσέλης είναι στο τελικό στάδιο παρά τα όποια δημοσιεύματα για σύναψη συμφωνίας της αρτοβιομηχανικής εταιρείας με άλλες μη συναφείς. Οι αθηναϊκές συμμετοχές Δημητριάδης προχωρούν σε συνεργασία με το γαλλοελβετικό όμιλο Dexia, ανταλλάσσοντας μεταξύ τους ποσοστό 40%. Στη νέα εταιρεία που θα δημιουργηθεί συμμετέχει κατά 20% και η ελβετική Swiss Partners. Σε αύξηση μετοχικού κεφαλαίου προχωρούν η Αλουμίλ Μιλωνάς κατά 10 δισεκατομμύρια δραχμές με καταβολή μετρητών και κεφαλαιοποίηση αποθεματικών μετά την εξαγορά της Αιγυπτιακής ΕΙΠΑΛ και η κατασκευαστική εταιρεία Προοδευτική επίσης κατά 10 δισεκατομμύρια δραχμές. Η Προοδευτική που είναι ενταγμένη στον όμιλο ATICAT θα διανύμει δωρεάν μια νέα μετοχή για κάθε δύο παλαιές. Και οι διαψεύσεις της ημέρας από την Μαρφίν, η οποία ανακοινώνει ότι δεν ενδιαφέρεται για ίδρυση χρηματιστηριακής εταιρείας και έκδοση οικονομικής εφημερίδας, όπως τις καταλογίζει ο τύπος, και από την Κεράνης, η οποία διαψεύδει ότι τίθεται θέμα εξαγοράς της από την Καπνική Μιχαηλίδης ή από άλλη εταιρεία του κλάδου, όπως την θέλουν οι φήμες. Σε εξέλιξη βρίσκεται αυτή την ώρα το ετήσιο συνέδριο της Inter-American. Της εργασίας παρακολουθεί ο ρεπόρτερ του Sky Ανέστης Ντόκας, που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ανέστη. Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι.
μέρη από το Μέγαρο Μουσικής, όπου συνεχίζεται σήμερα το διήμερο συνέδριο στελεχών του ομίλου της Inter American. Το ενδιαφέρον που υπάρχει, Γιάννη, είναι ότι το μεσημέρι θα μιλήσει ο πρόεδρος του ομίλου, κ. Κοντομινάς, ο οποίος θα αναφερθεί γενικότερα στις εξελίξεις του κλάδου των ασφαλιστικών προϊόντων και στις προοπτικές του ομίλου. Εδώ θα πρέπει να πούμε, Γιάννη, ότι στα πλαίσια του συνεδρίου υπάρχει μια σημαντική είδηση που αναφέρει ότι ο κύριος Κοντομινάς μαζί με τον κύριο Αποστολόπουλο σχεδιάζουν από κοινού να κάνουν κάποιες σημαντικές επενδύσεις στον χώρο των Βαλκανίων, γεγονός που θα ανακοινωθεί τις προσεχείς ημέρες, όπου και θα και επίσημα θα υπογραφεί η στρατηγική συνεργασία μεταξύ των δύο ομίλων, Ιατρικού και Inter American. Να πούμε επίσης και κάποιες άλλες επιχειρηματικές ειδήσεις. Καταρχήν, αύριο πραγματοποιείται η συνέλευση, η έκτακτη συνέλευση των μετόχων της Βιοχάλκου για την αύξηση κεφαλαίου της εταιρείας, η οποία θα ξεπεράσει τα 100 δισεκατομμύρια δραχμές σε ύψος, όπου μέρος των κεφαλαίων, Γιάννη, θα διατεθεί προκειμένου ο όμιλος να εισέλθει στο χώρο των υποβρυχίων καλωδίων, την κατασκευή υποβρυχίων καλωδίων που εμφανίζει σημαντική ανάπτυξη το τελευταίο διάστημα. Τέλος, να αναφέρουμε ότι η εταιρεία Τέρμον προωθεί με σημαντική κινητικότητα τη μετατροπή της εταιρεία Holding, η οποία αναμένεται να έχει ολοκληρωθεί μέχρι τον προσεχή Μάρτιο. Γιάννη. Ανέστη, σε ευχαριστούμε πολύ για τις αποκλειστικές πληροφορίες. Να ρίξουμε μια ματιά τώρα, κυρίες και κύριοι, στην αγορά και να πούμε ότι ο Γενικός Δίκης, όπως βλέπετε και εσείς, σημειώνει οριακή, θα λέγαμε, άνοδο της τάξης του 0,17%. Βελτιώνεται η πτώση που παρουσίαζε ο Φούτσι, ο Financial Times, των 20 επιλεγμένων μετοχών, είναι τώρα στο 0,84%. Οι τράπεζες δέχονται σήμερα πιέσεις, ενώ αντίθετα η περιφέρεια και γενικότερα οι άλλες συμμετοχές του ταμπλό σημειώνουν άνοδο. Να πούμε ότι στο συν 8% αυτή την ώρα βρίσκονται τουλάχιστον 21 μετοχές, ακριβώς στο συν 8, βεβαίως και άλλες βρίσκονται στο 7,90, 7,99, 7,95, που σημαίνει και αυτές είναι στο limit up. Στο σημείο αυτό και πριν δούμε τα υπόλοιπα θέματα της επικαιρότητας, θα συζητήσουμε, κυρίες και κύριοι, με έναν σημαντικό παράγοντα από το χώρο των επιχειρήσεων. Καλεσμένος του Sky και της εκπομπής Οικονομία σήμερα είναι ο κύριος Θεμιστοκλής Βαράγκης, φυσικά της ομώνυμης βιομηχανίας Επίπλου. Κύριε Βαράγκη, καλώς ήρθατε στο Sky. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε αυτό που έχει μείνει κιόλας διαχειρός Βαράγκη. Δηλαδή, είστε από τα λίγα προϊόντα που έχουν αυτό το όνομα που λέγεται από στόμα σε στόμα, που έχει μείνει. Αυτό είναι μια επιτυχία στον χώρο της βιομηχανίας, στον χώρο των επιχειρήσεων. Πείτε μας λίγο την ιστορία του. Αυτό είναι το ουσιαστικό της υπάρξεως της επιχείρησης. Η επιχείρηση έχει ξεκινήσει 100 χρόνια πριν με σκοπό να δημιουργήσει πρότυπα έπιπλα και να επιβληθεί στην αγορά με την ποιότητα και την εφευρετικότητα και το σχεδιασμό των προϊόντων της. Σήμερα που υπάρχει μια τρομακτική πλημμυρίδα εισαγωγών στο κλάδο των επίπλων στην Ελλάδα, εμείς αντίθετα ξεκινάμε να ολοκληρώσουμε τις παραγωγικές μας δυνατότητες και να παράγουμε προϊόντα τα οποία να είναι προσιτότερα στον ευρύτερο καταναλωτή και ποιοτικά τέλεια. Επίσης δημιουργούμε ένα νέο εργοστάσιο, το οποίο άρχισε να λειτουργεί από πέρσι, το οποίο θα δώσει αυτή την παραγωγή την οποία χρειαζόμαστε και πάντοτε ατενίζοντας στην Ευρώπη, διότι στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, το θέμα δεν υπάρχει, αυτό δεν έχει απασχολήσει κανέναν. Ο κύριος ανταγωνισμός μας είναι η ευρωπαϊκή αγορά αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εμείς ξεκινήσαμε το εργοστάσιο πέρσι και φέτος ετοιμάζουμε το δεύτερο κύκλο της συνέχισης, της ολοκληρώσεως μάλλον, της παραγωγής μας, και έχουμε πάρει μια απόφαση να αυξήσουμε το μετοχικό μας, το κεφάλαιό μας, και βρισκόμαστε και θα εφαρμόσουμε το τριετές σχέδιο, στο οποίο βασίζουμε, δίνουμε μεγάλες, έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Σήμερα, μετά ένα χρόνο από τη λειτουργία του εργοστασίου, έχουμε σημαντικές βελτιώσεις των οικονομικών μας μεγεθών. Κύριε Βαράγκη, να βάλουμε λίγο μια τελεία εδώ. Ναι. Μείνετε κοντά μας, θα πούμε για τα οικονομικά μεγέθη και για το μέλλον της εταιρείας σας, που είναι και καινούργια άλλωστε στο χρηματιστήριο και έχει μια πολύ καλή πορεία, θα λέγαμε, η μετοχή της. Να συνδεθούμε με το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και τον ρεπόρτερ του Sky, τον Γιώργο Δημετρομανολάκη, όπου υπάρχουν εξελίξεις εκεί και νέα, τόσο που αφορούν στο χρηματιστήριο, αλλά και φυσικά τον πληθωρισμό. Ναι. Γιώργο, καλώς μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Γιάννη, κυρίες και κύριοι. Θα πρέπει να σημειώσουμε, θα πρέπει να,
Υπουργός Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, ο Γιάννης Παπαντονίου, εντός των προσεχών λεπτών θα ανακοινώσει το σχέδιο ανασυγκρότησης των Βαλκανίων που θα συμμετάσχουν 30 δυναμικές ελληνικές επιχειρήσεις, μεταξύ των οποίων θα είναι η Ιτρακόμο, Μυτιλινέως, στα ελληνικά πετρέλαια και άλλες επιχειρήσεις κορυφές στην χώρα μας. Θα πρέπει να σημειώσω σε αυτό το σημείο ότι το σχέδιο ανασυγκρότησης των Βαλκανίων που επεξεργάστηκε η ελληνική κυβέρνηση είναι το πρώτο που έχει ολοκληρωθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και βεβαίως η ελληνική κυβέρνηση αλλά και οι Έλληνες επιχειρηματίες ευελπιστούν ότι θα αποκομίσουν μεγάλο μέρος της πίτας. Γιατί είμαστε οι πρώτοι. Ακριβώς. Μεγάλο μέρος της πίτας από την κατασκευή. Για τον πληθωρισμό έχουμε κάποια νέα, Γιώργο. Πώς? Για τον πληθωρισμό. Πού για τον πληθωρισμό, όλες οι ενδείξεις αναφέρουν ότι ο πληθωρισμός κατά το μήνα, κατά το μήνα Αύγουστο έκλεισε στο 2% και βεβαίως τώρα η κυβέρνηση ευελπιστεί με τη μείωση στον ειδικό φόρο κατανάλωσης των αυτοκινήτων αλλά και τη μείωση του φόρου στα καύσιμα. Προσδοκά και θα πρέπει να προσθέσουμε επίσης ότι θα μειωθούν και από τον ερχόμενο μήνα και τα τιμολόγια στον ΟΤΕ περίπου κατά 6%, θα επιταχυνθεί η πτώση του πληθωρισμού που αναμένεται να κλείσει στο 1,7% μάλιστα, στο τέλος Σεπτεμβρίου. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Να επιστρέψουμε στον καλεσμένο μας, τον κύριο Θέμη Στοκλή Βαράγκη, της ομώνυμης εταιρείας βιομηχανίας επίπλων Βαράγκης. Λέγατε λοιπόν ότι δημιουργήσατε ένα εργοστάσιο, η παραγωγική σας δυνατότητα έχει μεγενθηθεί, έχει μεγαλώσει και φυσικά και τα μεγέθη σας. Το εξάμεινο τι ήταν, ποια ήταν τα αποτελέσματα της επιχείρησης? Τα αποτελέσματα από απόψεως κύκλου εργασιών ήταν 925 εκατομμύρια με κέρδη 156, και τα οποία είναι διπλάσια περίπου από τα 72 εκατομμύρια κέρδη που είχαμε το περασμένο εξάμεινο. Μάλιστα, αλλά του περσινού φαίνεται χρόνου. Η διαφορά ότι είναι, τουλάχιστον φαίνεται και στο ποσοστό και στην απόδοση η διαφορά. Και είναι και η επιχείρησή μας έντονα εποχιακή. Το δεύτερο εξάμεινο θα είναι τα αποτελέσματα συνταρακτικά καλύτερα, διότι περιμένουμε μεγαλύτερη αύξηση πωλήσεων λόγω της εποχικότητας της εταιρείας. Κύριε Βαράγκη, ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Είναι και της μόδας, είναι και επίκαιρο. Συχνά ρωτάω έτσι τους επιχειρηματίες που έρχονται εδώ αν θα πουλάγαν μέρος ή τουλάχιστον όλη την επιχείρησή τους, αν κάποιος τις τη ζητούσε. Είναι η ερώτηση ενδιαφέρουσα. Εγώ θέλω να σας πω ότι η οικογένεια η δική μας, η οποία τρέχει και την εταιρεία αυτή τη στιγμή, είναι υπερήφανη για την εταιρεία, δεν πουλάει, εμείς δεν πουλάμε μετοχές, κρατάμε το μερίδιο, το ποσοστό μας ακέραιο, διότι πιστεύουμε στην επιχείρηση και πιστεύουμε και στη δουλειά την οποία κάνουμε, την οποία φιλοδοξούμε να κάνουμε και ακόμα καλύτερα στα επόμενα χρόνια. Εσείς όμως, αν βρίσκατε μια ευκαιρία σε μια άλλη βιομηχανία, θα παίρνατε ένα ποσοστό ή και την πλειοψηφία? Κοιτάξτε, εφόσον η επιχείρηση αυτή θα έχει συγγενή δραστηριότητα με τη δική μας, η οποία θα βοηθήσει τη δική μας την επιχείρηση, θα το συζητούσα. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε μικρομεσαίοι και το λέμε, και είμαστε δε και καλλιτέχνες. Εμείς σχεδιάζουμε μόνοι μας τα έπιπλα. Οι ιδέες μας εξελίσσονται, δεν αγοράζουμε τίποτα. Και την τεχνογνωσία του προσωπικού μας, τους οποίους εκπαιδεύουμε, και την προσαρμογή στις νέες συνθήκες παραγωγής την οποία κάνουμε τώρα εμείς, αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή, τώρα εν όψη της καινούργιας επεκτάσεως του εργοστασίου, η οποία ακολουθεί μόνο με απόσταση 18 μήνες από την πρώτη εγκατάσταση. Έχουμε στείλει ανθρώπους δικούς μας, τεχνικούς νέους, στο εξωτερικό και τους οποίους ήδη εκπαιδεύουμε. Και εμείς οι ίδιοι, οι οποίοι είμαστε 4 γενιές αυτή τη στιγμή στο έπιπλο, προσπαθούμε να δώσουμε τα φώτα μας, τα παλαιά φώτα αν τα θέλετε, στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι υπολογίζουμε ότι θα γίνουν και καλύτεροι. Τον τελευταίο καιρό έχουν βγει πολλά κέρδη από το χρηματιστήριο. Μερικά χρήματα έρχονται και σε αυτό που λέμε διακόσμηση του σπιτιού στα έπιπλα. Βέβαια. Είδατε αύξηση. Βέβαια. Σας είπα, το μεγαλύτερο πρόβλημα το οποίο έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή είναι η αντίθεση της διεύρυνσης αγοράς, το εξωτερικό, το οποίο είναι εδώ και εργάζεται, και γι' αυτό εμείς ετοιμάζουμε τώρα τις εγκαταστάσεις μας και την τεχνογνωσία, ώστε να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε επιτυχώς στον ανταγωνισμό και να τους πολεμήσουμε με τα ίδια τους τα όπλα. Λέτε ανταγωνισμό. Από πού προέρχεται ο ανταγωνισμός, πού είναι πιο δυνατός? Κυρίως από την Ισπανία και από την Ιταλία και από τη Γερμανία και από τη Γαλλία, από όλη την Ευρώπη.
Δηλαδή υπάρχουν αντίστοιχα τέτοιου είδους έπιπλα τα οποία έρχονται σε διαφορετικές τιμές. Όχι, όχι ακριβώς, αλλά συναφή υπάρχουν. Και το πρόβλημά μας είναι και η τελευταία γενιά που είχε αναλάβει, που είναι ο αρχιτέκτος Δημήτρης Βαράγγης, ο οποίος τώρα είναι και σε πλήρη ενέργεια αυτή τη στιγμή της εταιρείας, σχεδιάζει αυτή τη στιγμή τα καινούργια έπιπλα τα οποία θα δείξουμε φέτος το φθινόπωρο και τα οποία είναι το μήνυμα της προσπάθειας το οποίο έχουμε κάνει ήδη. Μάλιστα. Οι επενδυτές που αγοράζουν μετοχές Βαράγγη να περιμένουν κάτι καλό στο μέλλον? Εάν δεν θέλουν άμεσα αποτελέσματα, αλλά είναι μέσου ή πιο μακροχρόνιου λογικής οι αγορές τους, θα το εκτιμήσουν πάρα πολύ, διότι η εταιρεία θα πάει πάρα πολύ ψηλά, διότι επενδύει αυτή τη στιγμή και σε ανθρώπους και σε τεχνική και τεχνογνωσία και σε εγκαταστάσεις μηχανημάτων. Μάλιστα. Κύριε Βαράγγη, σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Καλό μεσημέρι. Γεια σας. Για το δεύτερο 15ήμερο Οκτωβρίου προγραμματίζει η γαλακτοβιομηχανία Δέλτα τη νέα μεγάλη αύξηση μετοχικού κεφαλαίου και ετοιμάζεται για την εισαγωγή των θυγατρικών εταιριών της, Δέλτα Παγωτού και Γαλακτοκομικής. Μέσα στο χρηματιστήριο φυσικά. Οι ανακοινώσεις έγιναν χθες με την ευκαιρία της παρουσίασης του νέου προϊόντος που φέρνει τον όμιλο στην αγορά των παιδικών τροφών. Η σωστή διατροφή των παιδιών είναι ίσως το σημαντικότερο πρόβλημα που απασχολεί τους γονείς σε καθημερινή βάση. Τέλος, το άγχος και την αγωνία των γονέων φιλοδοξεί να δώσει ένα νέο γαλακτοκομικό προϊόν. Πρόκειται για ένα εντελώς καινούριο, φρέσκο και εμπλουτισμένο γάλα, κατάλληλο για παιδιά που έχουν συμπληρώσει τον 10ο μήνα της ηλικίας τους. Κυκλοφορεί στην Ελλάδα για πρώτη φορά, φιλοδοξώντας να ανοίξει την όρεξη των λιλιπούτιων καταναλωτών και να κερδίσει την εμπιστοσύνη των μαμάδων τους. Το προϊόν αυτό το αφιερώνουμε όλοι μας με αγάπη στα παιδιά μας για τον νέο αιώνα, στις Ελληνίδες μητέρες που αγωνιούν για την υγεία τους και την ανάπτυξή τους. Το νέο γάλα που ονομάζεται Advance και παράγεται σε πρότυπες ελληνικές φάρμες παρουσιάστηκε το μεσημέρι από εκπροσώπους της εταιρείας Δέλτα σε εκδήλωση στο Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Αθηναίων. Όπως αναμένουν οι υπεύθυνοι της εταιρείας, το νέο προϊόν θα καλύψει το χώρο στον οποίο μέχρι σήμερα κυριαρχούσε αποκλειστικά το συμπυκνωμένο γάλα ή το γάλα σε σκόνη προέλευσης εξωτερικού. Νέο πρόγραμμα χρέωσης για τη χρήση κινητής τηλεφωνίας ανακοίνωσε η Panafon. Πλεονεκτήματα, το χαμηλότερο πάγιο και ενιαία χαμηλότερη τιμολόγηση. Ευχάριστα νέα από την κινητή τηλεφωνία. Με το ολοκένουργιο πακέτο value της εταιρείας Panafon μπορείτε να μιλάτε πιο πολύ και να πληρώνετε λιγότερο. Τα δεδομένα στα προγράμματα χρέωσης αλλάζουν, γιατί το πρωτοποριακό πρόγραμμα προσφέρει ενιαία χρέωση προς όλα τα δίκτυα από το πρώτο δευτερόλεπτο χωρίς ώρες αιχμής. Το Panafon Value επιπλέον προσφέρει στους συνδρομητές πάγιο μόνο 4.000 δραχμές, το οποίο μετά τον πρώτο χρόνο μειώνεται στις 3.000. Panafon, το παν στην επικοινωνία. Οι συνδρομητές που θα αποκτήσουν το νέο οικονομικό πακέτο θα τηλεφωνούν πληρώνοντας μόνο 0,9 δραχμές ένα δευτερόλεπτο. Να δούμε τώρα πώς κινήθηκαν οι διεθνείς αγορές. Με κέρδη έκλεισαν τα περισσότερα ξένα χρηματιστήρια χθες. Έτσι, Φραγκφούρτη και Λονδίνο κινήθηκαν σε υψηλά επίπεδα. Η αγορά της Νέας Υόρκης παρέμεινε κλειστή λόγω αργίας. Με πτώση έκλεισε το Τόκιο σήμερα το πρωί. Όσον αφορά τη ισοτιμία, σε σύγκριση με τα κυριότερα ξένα νομίσματα, ανωδικά κινήθηκαν το ευρώ, το δολάριο, το γεν και το ελβετικό φράγκο. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, να ρίξουμε μια τελευταία ματιά στις Σοφοκλέους. Όπως βλέπετε, ανωδικά κινείται με θετικό πρόσημο τώρα ο γενικός δείκτης. 5.629 μονάδες συν 0,13%. Όπως σας είπα και πριν, η αξία των συναλλαγών στα 313 δισεκατομμύρια δραχμές, που σημαίνει ότι την αγορά την κινούν ανωδικά και σήμερα. Κυρίες και κύριοι, καθώς η συνεδρίαση του χρηματιστηρίου συνεχίζεται ανωδικά αυτή τη στιγμή, να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 12.30. Ακολουθεί το μεσημβρινό δελτίο του σταθμού μας με την Αλεξάνδρα Καμπελετζή. Από εμάς, καλό απόγευμα.